Πότε ήταν η τελευταία φορά που μπήκες σε έναν χώρο και ήσουν πραγματικά εκεί? Όχι μισός εκεί, όχι με το σώμα μπροστά και το μυαλό να σε παρακολουθεί από απόσταση. Μπαίνεις, κάθεσαι, μιλάς, χαμογελάς και κάπου στο βάθος μια φωνή σχολιάζει. Το είπα σωστά? Μήπως φάνηκα περίεργος? Με συμπαθούν? Έπρεπε να το διατυπώσω αλλιώς? Ζεις και ταυτόχρονα αξιολογείς τον εαυτό σου. Σαν να υπάρχει ένα αόρατο πάνελ κριτών σε κάθε δωμάτιο. Σαν κάθε στιγμή να είναι μια μικρή ακρόαση. Μια ευκαιρία να αποδείξεις ότι αξίζεις να βρίσκεσαι εκεί. Και είναι εξαντλητικό. Γιατί δεν ζεις απλώς τη στιγμή. Την περνάς από φίλτρο. Την επεξεργάζεσαι. Την διορθώνεις εκ των υστέρων. Πολλοί άνθρωποι δεν ζουν. Κάνουν audition. Για αποδοχή, για ασφάλεια, για ένα αόρατο μπράβο, για μια επιβεβαίωση ότι το κάνουν σωστά. Και όλο αυτό τρέχει υπόγεια, σαν χαμηλός θόρυβος που δεν σταματά ποτέ. Δεν το λες καν άγχος πια, το λες προσοχή, το λες υπευθυνότητα, το λες θέλω απλώς να τα κάνω σωστά. Αλλά βαθιά μέσα σου υπάρχει μια σφιγμένη αίσθηση, σαν να κρατάς την αναπνοή σου χωρίς να το καταλαβαίνεις, γιατί έχεις μάθει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αν σε εγκρίνουν, είσαι ασφαλής. Αν σε απορρίψουν, κινδυνεύεις. Και έτσι παρακολουθείς, σκανάρεις πρόσωπα, μετράς αντιδράσεις, διορθώνεις τον εαυτό σου σε πραγματικό χρόνο και κάποια στιγμή, χωρίς να το καταλάβεις, μπερδεύεις το είμαι με το πώς φαίνομαι. Κουράζεσαι, όχι από αυτά που κάνεις, αλλά από το να προσπαθείς συνεχώς να φαίνεσαι σωστός ενώ τα κάνεις. Και τώρα θέλω να σε ρωτήσω κάτι πιο βαθύ. Και αν σου πω ότι το μεγαλύτερο βάρος που κουβαλάς δεν είναι καν αληθινό? Ας κάνουμε μια μετατόπιση. Το πρόβλημα δεν είναι ότι νοιάζεσαι. Το να νοιάζεσαι είναι ανθρώπινο, είναι όμορφο, είναι δύναμη. Το πρόβλημα είναι πού επενδύεις αυτό το νιάξιμο. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον που σε μεγαλώνει, να νοιάζεσαι για τις αξίες σου, να νοιάζεσαι για τους ανθρώπους που αγαπάς, να νοιάζεσαι για τον σκοπό σου, για την εξέλιξή σου, για την αλήθεια σου. Αυτό το νιάξιμο έχει ρίζες, σε σταθεροποιεί και υπάρχει και ένα άλλο, πιο σφιγμένο, πιο αγχωμένο, να νοιάζεσαι για το πώς φαίνεσαι, για το αν σε συμπάθησαν, για το αν είπες την τέλεια φράση, για το αν η στιγμή ήταν σωστή, για το αν το timing σε εκθέτει, για το αν ανταποκρίθηκαν όπως ήθελες. Εκεί το νιάξιμο δεν είναι αγάπη, είναι επιτήρηση και σιγά σιγά γίνεται κράτημα, ένα τοξικό, αόρατο σφίξιμο. Αρχίζεις να πιστεύεις ότι αν ελέγξεις αρκετά την εικόνα, αν προβλέψεις αρκετά τις αντιδράσεις, αν προλάβεις αρκετά τα λάθη, θα είσαι ασφαλής. Η ψευδαίσθηση είναι λεπτή. Σου λέει, αν το διαχειριστώ σωστά, τίποτα δεν θα πάει στραβά. Αλλά η ζωή δεν είναι μηχανή. Είναι δρόμος. Και εδώ μπαίνει η πιο ύπουλη μεταφορά. Φαντάσου ότι οδηγείς σε έναν δρόμο με στροφές. Και αντί να ακολουθείς τη διαδρομή, σφίγγεις το τιμόνι όσο πιο δυνατά μπορείς, ελπίζοντας ότι έτσι ο δρόμος θα ισιώσει. Δεν ισιώνει, απλώς κουράζεις τα χέρια σου. Όσο περισσότερο προσπαθείς να ελέγξεις κάθε καμπή, τόσο περισσότερο φοβάσαι τη στροφή. Και κάπου εκεί γεννιέται η υπερφροντίδα. Δεν είναι ότι αγαπάς πολύ, είναι ότι φοβάσαι πολύ. Φοβάσαι την απόρριψη, την αστοχία, την απώλεια ελέγχου, την αβεβαιότητα. Και έτσι το μυαλό σου καταλήγει να πιστεύει πως έλεγχος ίσον ασφάλεια. Αλλά αν ήταν έτσι, οι πιο ελεγκτικοί άνθρωποι θα ήταν και οι πιο ήρεμοι. Και δεν είναι. Γιατί ο έλεγχος είναι μια προσωρινή ψευδαίσθηση. Μια σύμβαση που κάνεις με το άγνωστο για να μην σε τρομάζει. Κι όμως, τι θα γινόταν αν η ασφάλεια δεν βρισκόταν στον έλεγχο, αλλά στην εμπιστοσύνη? Υπάρχει μια μορφή πίεσης που δεν προέρχεται από τον κόσμο. Προέρχεται από την ιστορία που λες για τον κόσμο. Δεν είναι τα γεγονότα που σε συνθλίβουν πάντα. Είναι η ερμηνεία τους. Το σενάριο που τρέχει στο βάθος. Η πίεση τις περισσότερες φορές είναι αφήγηση. Μια φωνή που λέει «Πρέπει να είμαι καλύτερος. Δεν επιτρέπεται να αποτύχω.
Αν δεν τα καταφέρω, κάτι σημαίνει για την αξία μου. Οι άλλοι περιμένουν περισσότερα. Αλλά στάσου λίγο. Ποιος έγραψε αυτούς τους κανόνες? Πότε συμφώνησες ότι πρέπει πάντα να είσαι ψύχρεμος? Πότε υπέγραψες ότι δεν επιτρέπεται να κάνεις λάθη? Πότε αποφάσισες ότι η αξία σου εξαρτάται από την απόδοση? Η αλήθεια είναι πιο ήσυχη. Πολλά από αυτά τα πρέπει δεν τα δημιούργησες εσύ. Τα κληρονόμησες από οικογένεια, από σχολείο, από κοινωνικά πρότυπα, από βλέμματα που σε επιβράβευαν μόνο όταν ήσουν σωστός. Έτσι γεννήθηκε ένα εσωτερικό σύστημα αξιολόγησης, σαν ένας εσωτερικός διευθυντής που δεν παίρνει ποτέ ρεπό. Και το πιο ενδιαφέρον, το νευρικό σου σύστημα δεν ξεχωρίζει εύκολα τη φαντασία από την πραγματικότητα. Αν σκεφτείς 10 φορές ότι θα αποτύχεις, αν φανταστείς ξανά και ξανά ότι θα σε απορρίψουν, αν επαναλάβεις μέσα σου μια σκηνή όπου εκτίθεσαι, το σώμα αντιδρά σαν να συμβαίνει τώρα. Η καρδιά επιταχύνει, οι μύες σφίγγουνε, η αναπνοή μικραίνει, όχι επειδή υπάρχει κίνδυνος, αλλά επειδή υπάρχει εικόνα κινδύνου. Και έτσι ζεις σε μια διαρκή ετοιμότητα, σαν να προετοιμάζεσαι για μάχες που δεν έχουν καν ξεκινήσει. Σκέψου το αλλιώς. Πόσες καταστροφές έχεις προβλέψει στο μυαλό σου? Πόσες συζητήσεις έχεις ξανακάνει νοητά? Πόσα σενάρια έχεις φτιάξει για να είσαι έτοιμος? Ταινίες, ολόκληρες παραγωγές, με διαλόγους, με δραματική ένταση, με εναλλακτικά φινάλε, ταινίες που δεν κυκλοφόρησαν ποτέ και όμως πλήρωσες το τίμημα, με ενέργεια, με ύπνο, με εσωτερική ηρεμία. Η πίεση δεν ήταν εξωτερική, ήταν προβολή. Και κάπου εδώ έρχεται η πιο αποσταθεροποιητική ερώτηση: κι αν οι περισσότερες μάχες που δίνεις δεν συνέβησαν στα αλήθεια? Υπάρχει ένας νόμος που δεν διδάσκεται. Δεν γράφεται σε βιβλία επιτυχίας. Δεν φωνάζει. Δεν επιδεικνύεται. Είναι παράδοξος. Όσο λιγότερο προσπαθείς να αποδείξεις, τόσο πιο ισχυρός γίνεσαι. Στην αρχή αυτό ακούγεται λάθος, γιατί έχουμε μάθει το αντίθετο. Προσπάθησε περισσότερο, απόδειξε την αξία σου, κέρδισε την αναγνώριση, δούλεψε πιο σκληρά για να σε πάρουνε στα σοβαρά. Και όμως υπάρχει μια μορφή δύναμης που δεν γεννιέται από την απόδειξη. Γεννιέται από τη σταθερότητα. Είναι η ήσυχη δύναμη. Αυτή που δεν χρειάζεται να υψώσει τη φωνή. Δεν χρειάζεται να πείσει. Δεν χρειάζεται να εντυπωσιάσει. Μπαίνει σε ένα χώρο και δεν αναρωτιέται αν ανήκει εκεί. Ανήκει, όχι επειδή της το είπαν, αλλά επειδή το ξέρει. Η ταυτότητα που ζητά άδεια είναι εύθραυστη. Η ταυτότητα που γνωρίζει είναι γειωμένη. Όσο προσπαθείς να αποδείξεις ποιος είσαι, τόσο αφήνεις ανοιχτό το ενδεχόμενο να σε διαψεύσουν. Όσο όμως σταματάς να κυνηγάς επιβεβαίωση, κάτι μετατοπίζεται. Δεν αντιδράς τόσο, δεν εξηγείς υπερβολικά, δεν υπερασπίζεσαι κάθε σου λέξη και τότε εμφανίζεται κάτι νέο, όχι εγωισμός, όχι αδιαφορία, βάθος. Σκέψου το βάρος που κουβαλούσες τόσα χρόνια, την ανάγκη να φανείς σωστός, να μη σε παρεξηγήσουν, να μη θεωρηθείς λίγος. Έμοιαζε τεράστιο. Αλλά τι θα γινόταν αν ήταν αέρας? Όταν σταματήσεις να τον κρατάς, δεν πέφτει τίποτα. Δεν διαλύεσαι. Δεν εξαφανίζεσαι. Αντίθετα, ελαφραίνεις. Και μέσα σε αυτή την ελαφρότητα αναδύεται μια δύναμη που δεν προσπαθεί. Δεν χρειάζεται να τη διεκδικήσεις. Δεν χρειάζεται να τη διαφημίσεις. Υπάρχει. Και τώρα η ερώτηση που αλλάζει τα πάντα. Μήπως η δύναμή σου εμφανίζεται μόνο όταν σταματήσεις να τη διεκδικείς? Υπάρχει μια λεπτή παγίδα που μοιάζει με ξυπνάδα. Η υπερανάλυση. Νομίζεις ότι αν σκεφτείς αρκετά, αν προβλέψεις αρκετά, αν αναλύσεις κάθε πιθανό σενάριο, θα είσαι έτοιμος. Και για λίγο αυτό σου δίνει την ψευδαίσθηση ελέγχου. Αλλά πρόσεξε τι συμβαίνει. Αρχίζεις να μπερδεύεις το σκέφτομαι τη ζωή με το ζω τη ζωή. Σκέφτεσαι πώς θα πάει η συνάντηση. Σκέφτεσαι πώς θα μπορούσε να είχε πάει καλύτερα η προηγούμενη. Σκέφτεσαι τι θα γίνει αν αποτύχεις. Σκέφτεσαι τι σημαίνει αυτό για το μέλλον σου.
Και κάπου εκεί η ζωή γίνεται θεωρία. Ένα project προς διαχείριση, ένα πρόβλημα προς επίλυση, μια λίστα προς βελτιστοποίηση, αλλά η ζωή δεν είναι μαθηματική εξίσωση, είναι εμπειρία κι όμως περιμένεις. Όταν τελειώσω με αυτό, θα ηρεμήσω. Όταν σταθεροποιηθώ οικονομικά, θα χαλαρώσω. Όταν βρω τον σωστό άνθρωπο, τότε θα νιώσω ασφάλεια. Όταν λυθούν όλα, τότε θα ζήσω. Η ειρήνη μετατίθεται πάντα λίγο πιο μπροστά, πάντα μετά από κάτι, πάντα ως ανταμοιβή, σαν να υπάρχει μια γραμμή τερματισμού που πρέπει να φτάσεις, μόνο που αυτή η γραμμή μετακινείται. Μόλις λύσεις ένα πρόβλημα, εμφανίζεται ένα άλλο. Μόλις κατακτήσεις έναν στόχο, ο πύχης ανεβαίνει και εσύ συνεχίζεις να τρέχεις, όχι επειδή αγαπάς την κίνηση, αλλά επειδή πιστεύεις ότι στην επόμενη στροφή σε περιμένει η γαλήνη. Αλλά τι θα γινόταν αν η γαλήνη δεν ήταν προορισμός, αν δεν ήταν το έπαθλο μετά την τελειότητα, αν δεν ήταν το αποτέλεσμα της απόλυτης επίλυσης, αν ήταν επιλογή, αν μπορούσες να σταματήσεις για μια στιγμή όχι επειδή όλα λύθηκαν, αλλά επειδή επέλεξες να μην συνεχίσεις να κυνηγάς, αν η ειρήνη δεν είναι ανταμοιβή, αλλά απόφαση. Υπάρχει μια σιωπηλή απέτηση που κουβαλάς από παιδί, να σε καταλαβαίνουν, να σε βλέπουν όπως είσαι, να μην παρερμηνεύουν τις προθέσεις σου, να μην διαστρεβλώνουν τα λόγια σου, να πιάνουν το βάθος σου. Και όταν αυτό δεν συμβαίνει, το παίρνεις προσωπικά, σαν να απέτυχες να εξηγήσεις σωστά, σαν να έπρεπε να είσαι πιο σαφής, πιο ώριμος, πιο προσεκτικός, σαν να φταίς εσύ που ο άλλος δεν σε είδε. Αλλά υπάρχει μια απελευθερωτική αλήθεια. Δεν είναι αποτυχία να μην σε καταλαβαίνουν όλοι. Οι άνθρωποι δεν σε βλέπουν όπως είσαι, σε βλέπουν όπως μπορούν, μέσα από τα φίλτρα τους, μέσα από τις εμπειρίες τους, μέσα από τα τραύματα που δεν έχουν θεραπεύσει. Αν κάποιος έχει μάθει ότι η σιωπή σημαίνει απόρριψη, θα δει απόρριψη εκεί που εσύ απλώς ηρεμείς. Αν κάποιος έχει μάθει ότι η αυτοπεποίθηση είναι απειλή, θα δει έπαρση εκεί που εσύ απλώς στέκεσαι σταθερός. Δεν σε παρεξηγούν πάντα επειδή εξηγήθηκες λάθος. Σε παρεξηγούν επειδή ερμηνεύουν μέσα από τον δικό τους πόνο. Και τότε γεννιέται ο πειρασμός. Να εξηγείς περισσότερο. Να μαλακώνεις τον εαυτό σου. Να συρρυκνώνεσαι για να χωρέσεις. Να προσαρμόζεις τον τόνο, την ένταση, τη λάμψη σου. Μόνο και μόνο για να κερδίσεις ένα νεύμα αποδοχής. Αλλά πρόσεξε το τίμημα. Αν προσπαθήσεις να κερδίσεις όλα τα μυαλά, θα χάσεις το δικό σου. Γιατί θα αρχίσεις να ζεις με βάση το πώς σε διαβάζουν οι άλλοι, όχι με βάση το ποιος είσαι. Και όσο περισσότερο απομακρύνεσαι από τον εσωτερικό σου πυρήνα, τόσο περισσότερο εξαρτάσαι από εξωτερικές επιβεβαιώσεις. Η ελευθερία ξεκινά τη στιγμή που αποδέχεσαι κάτι απλό και δύσκολο μαζί. Δεν θα σε καταλάβουν όλοι. Και δεν χρειάζεται. Η αποδοχή δεν σημαίνει αδιαφορία. Σημαίνει ότι σταματάς να κυνηγάς καθρέφτες. Γιατί όταν χρειάζεσαι όλους να συμφωνήσουν για να νιώσεις σταθερός, έχεις ήδη παραδώσει τη δύναμή σου. Και τώρα μια ερώτηση που ίσως πονάει λίγο. Πόση ενέργεια έχεις δωρήσει για να σε εγκρίνουν άνθρωποι που δεν μπορούν να σε δουν? Υπάρχει ένα σημείο όπου η προσπάθεια γίνεται εμπόδιο. Όχι επειδή η δράση είναι λάθος, αλλά επειδή η αιμονή θολώνει το βλέμμα. Έχεις προσέξει κάτι παράξενο. Όταν σταματάς να κυνηγάς απεγνωσμένα μία λύση, ξαφνικά εμφανίζεται. Όταν απομακρύνεσαι για λίγο από ένα πρόβλημα, το μυαλό ξεκαθαρίζει. Όταν σταματάς να διεκδικείς επίμονα την προσοχή κάποιου, η δυναμική αλλάζει. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι το σύμπαν που ανταποκρίνεται. Είναι νευρολογία. Όταν βρίσκεσαι σε αιμονική κατάσταση, το νευρικό σου σύστημα λειτουργεί σε συναγερμό, υπερεπαγρύπνηση. Το οπτικό σου πεδίο κυριολεκτικά στενεύει. Η σκέψη σου γίνεται γραμμική, η δημιουργικότητα μειώνεται. Βλέπεις μόνο απειλές και έλλειψη. Αλλά όταν χαλαρώνεις, όταν αποσύρεις την ένταση, όταν σταματάς να σφίγγεις το αποτέλεσμα, το νευρικό σύστημα ρυθμίζεται. Η αναπνοή βαθαίνει, ο εγκέφαλος βγαίνει από την άμυνα, η αντίληψη ανοίγει και ξαφνικά βλέπεις αυτό που ήταν ήδη εκεί,
όχι επειδή εμφανίστηκε, αλλά επειδή πριν δεν μπορούσες να το δεις. Η προσοχή επιστρέφει από την αιμονή στην επίγνωση και τότε γεννιέται η ροή. Σκέψου το σαν νερό. Αν προσπαθήσεις να κρατήσεις νερό σφίγγοντας τη γροθιά σου, θα σου φύγει. Όσο πιο πολύ πιέζεις, τόσο πιο γρήγορα γλιστρά. Αν όμως ανοίξεις την παλάμη σου, το νερό μένει για λίγο, ηρεμεί, στέκεται, δεν το ελέγχεις, αλλά το φιλοξενείς. Έτσι λειτουργεί και η ζωή. Όταν τη σπρώχνεις με άγχος, αντιστέκεται. Όταν της δίνεις χώρο, συνεργάζεται. Και εδώ έρχεται η ερώτηση που ίσως ανατρέπει όσα πίστευες. Μήπως η ζωή ρέει μόνο όταν σταματήσεις να τη σπρώχνεις? Στις σχέσεις μας υπάρχει ένα παράδοξο. Σκεφτόμαστε ότι ο έλεγχος είναι αγάπη, ότι το να παρακολουθούμε, να καθοδηγούμε, να απαιτούμε σημαίνει ότι φροντίζουμε. Αλλά πολλές φορές πίσω από τη φροντίδα κρύβεται φόβος. Φόβος μήπως χαθείς, φόβος μήπως σε απορρίψουν, φόβος μήπως δεν είσαι αρκετός. Και ο φόβος παίρνει τη μάσκα της φροντίδας και η αγάπη μπερδεύεται με απαιτήσεις. Οι μικρές προσδοκίες γίνονται βαρύδια. Έπρεπε να μου το πεις νωρίτερα. Έπρεπε να καταλάβεις χωρίς να μιλήσω. Έπρεπε να νιώσεις όπως νιώθω εγώ. Κάθε έπρεπε γεννά σύγκρουση. Και σύντομα οι σχέσεις βαραίνουν. Δεν είναι τα λόγια που πληγώνουν. Είναι οι αόρατοι κανόνες που στενεύουν τα όρια ανάμεσά μας. Όταν αφήνεις τους ανθρώπους να είναι αυτό που είναι, χωρίς να τους πιέζεις να ταιριάξουν με τις προσδοκίες σου, αρχίζει να εμφανίζεται μια διαφορετική μορφή αγάπης. Ήρεμη, αληθινή, χωρίς βαρύδια. Και τώρα η ερώτηση που αλλάζει όλη την προοπτική. Τι θα συνέβαινε αν άφηνες τους ανθρώπους να είναι αυτό που είναι? Η ειρήνη δεν είναι κάτι που περιμένεις να σου προσφέρουν οι άλλοι. Δεν κρύβεται σε έγκριση, σε χειροκρότημα, σε επιβεβαίωση. Η ειρήνη καλλιεργείται, σαν φωτιά που χρειάζεται σπίρτο, λίγο χώρο, λίγη αναπνοή. Δεν ανάβει γιατί ο κόσμος γύρω σου είναι ιδανικός. Ανάβει γιατί αποφασίζεις να τη θρέψεις μέσα σου. Μόλις ανάψει, η ζωή αποκτά μια διαφορετική ποιότητα. Οι κρίσεις δεν σε διαλύουν. Η αβεβαιότητα δεν σε παραλύει. Η απώλεια δεν σε αφαιρεί. Ό,τι άλλο κάποτε φαινόταν παντοδύναμο, τώρα χάνει τη μαγεία του. Η ενέργειά σου δεν διαρρέει πια σε αόρατους ελεγκτές, δεν εξαρτάται από βλέμματα που κρίνουν, δεν περιμένει να λάβει άδεια για να υπάρξει. Η στάση του σώματός σου αλλάζει, όχι επειδή θέλεις να εντυπωσιάσεις, αλλά επειδή δεν χρειάζεται. Όταν δεν διεκδικείς αποδοχή, κάθε κίνηση γίνεται γιωμένη, σταθερή, αυθεντική και τότε ανακαλύπτεις κάτι σιωπηλό αλλά ισχυρό. Η δύναμη δεν χρειάζεται να αναζητά επιβεβαίωση. Η αυτοπεποίθηση δεν απαιτεί θεατές. Η ζωή σου δεν περιμένει χειροκρότημα για να εκφραστεί. Και η πιο βαθιά ερώτηση που μένει, ποιος θα ήσουν αν δεν χρειαζόσουν χειροκρότημα? Σκέψου πόσες ώρες πέρασαν ξανά και ξανά, με αναπαραγωγές στιγμών που δεν μπορούν να αλλάξουν, με διαλόγους που ξαναγράφεις στο μυαλό σου, με βράδια γεμάτα σενάρια αν είχα κάνει αλλιώς. Αυτή είναι η διαρροή ενέργειας, η σιωπηλή αιμορραγία που δεν βλέπεις αλλά νιώθεις. Και η λύση είναι απλή, όχι μαγική, όχι επαναστατική, απλώς συγκεκριμένη. Κράτα τη ζωή με ανοιχτή παλάμη. Σήμερα άφησε ένα πράγμα, ένα βάρος, ένα πρέπει, ένα θέμα που σε καταναλώνει χωρίς λόγο. Μπορεί να είναι μια προσδοκία που δεν σε υπηρετεί, μια ανάγκη εξήγησης που δεν αξίζει, μια αιμονή ελέγχου που σε σφίγγει. Απλώς άφησέ το, χωρίς κρίση, χωρίς πίεση. Κράτησε το υπόλοιπο και τότε θα δεις κάτι εκπληκτικό. Η ενέργεια που σπαταλούσε σε αόρατους εχθρούς επιστρέφει σε σένα. Αρχίζεις να βλέπεις καθαρά. Αρχίζεις να αισθάνεσαι ελεύθερος. Αρχίζεις να ζεις ξανά. Και η ερώτηση που μένει να αντυχεί. Τι θα άλλαζε αν σήμερα κρατούσες τη ζωή με ανοιχτή παλάμη?
Δεν χρειάζεται να σταματήσεις να νοιάζεσαι. Αντίθετα, νιάξου βαθύτερα, πιο ουσιαστικά. Αυτό που σταματάς είναι να σπαταλιέσαι, να δίνεις δύναμη σε πράγματα που δεν σου ανήκουν, να προσπαθείς να ελέγξεις το ανέφικτο, να κυνηγάς χειροκρότημα που δεν μπορεί να δοθεί. Και τότε, όταν αποσύρεις την ενέργεια από τα λάθος πράγματα, αρχίζει να συμβαίνει κάτι μαγικό. Τα σωστά βρίσκουν χώρο. Οι ευκαιρίες που πάντα ήταν εκεί εμφανίζονται. Οι άνθρωποι που σε βλέπουν αληθινά πλησιάζουν. Οι καταστάσεις που σε εξελίσσουν γίνονται εμφανείς. Η εμπιστοσύνη γίνεται η ανώτερη μορφή δύναμης. Δεν χρειάζεται να πιέζεις, να ελέγχεις ή να πείθεις. Υπάρχεις και αυτό αρκεί. Και τότε η μεγαλύτερη αλήθεια αποκαλύπτεται. Τη στιγμή που σταματάς να κυνηγάς την αποδοχή, θυμάσαι ποιος είσαι. Και τότε η ζωή δεν χρειάζεται να σε εγκρίνει, σε συναντά. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.